ήταν. Θα ήθελα να σας πω ποιο σήμερα, αλλά δεν το καταφέρω, θα το πιω στη μέση. Άμα δεν το καταφέρω, το πιω στη μέση. Για να καταλάβετε ποιο είμαι. Στα όρη που ζω έχω να μετώσει ένα χιλιόμετρο μακριά από μια πηγή και παίρνω με ένα ψωλά στιάτσι νερό. Δεν το καταφέρνω. Θα σας πω ένα ποίημα. Θα σας πω λίγο από ένα που είχαμε ένα μεγάλο πτώση, ο κύριος Γιάννης στην Αμάλφια, σαν περιοδικό βαρμένο. Την άλλη φορά μου κάνανε μια... στο διαδίκτυο, να κάτσα σε ένα υπολογιστή μπροστά και με παίρνα από Θεσσαλονίκη, τέλος πάντων. Και είπα λίγο από ένα ποίημα, δύο αποσπαδατάκια. Λέω λοιπόν, Θεέ μου, σχετικά για τον κορονοϊό είναι το ποίημα. Προπορεύεται άλλο, άλλα κομμάτια, αλλά θα σας πω δύο μόνο, δύο αποσπασματάκια. Θεέ μου που δεν σε θωρώ στου ουρανού τα ύψη, μα σε θωρώ χαμέ στη γη σε μάδι με τους ανθρώπους. Κι όπου είναι πλάσμα ζωντανό κι όπου ζωή θωρώσε, συφείς σι μεταλλαγές τάξης των πραγμάτων, στου χρόνου τα καμώματα και στις ομορφιές του κόσμου κι όπου κι αρήξω τη ματιά θωρώσε, Κυρία μου. Βάλε και τούτη τη φορά της χέρας, Θεέ μου. Κι αν ήμασταν αμαρτωλοί και πλεονέκτες, Θεέ μου, κι ανεβάνομαι στη γη φωτιές και κάνουμε πολέμους, κι αν δεν αφήνουμε στη γη μια πέτρα πάνω σ' άλλη, κι αν εστεριές και θάλασσες ρημάξαμε τα, Θεέ μου, ευθύνεσαι δημιουργέ και πλαστουργέ του κόσμου. Εσύ μας ύπλαξες και μας αφέντη μου μεγάλε, εσύ είσαι πάντα η αρχή και η τέλειωση του κόσμου. Βάλε και τούτη τη φορά τη χέρα σου, Θεέ μου. Αυτό είναι. Αυτός παραπάει. Για τον κορονοϊό είναι αυτό. Τι να σας πω τώρα, να σας πω το τελευταίο που είπα στο Τσιχοθέατρο. Περίμενε, Θεέ μου, κι αν ξαναγεννηθώ και έρθω στον κόσμο πάλι, μη συλλογιστείς πολλά μεγαλοδύναμη μου και ότι μου γράφει τύχη μου, Θεέ μου, καλά γραμμένο. Μόνο μια χάρη σου ζητώ μεγαλοδύναμη μου, μπέσω δεύτερη φορά σε τόπους που δεν βρέσει. Μην ξαναδώ μυριόχρονες φλέγες να ποφυρούνε, πηγάδια να στερεύγουνε, αριάκια να μην χτυπούνε. Μην ξαναδώ καλοβοσκούς να σύρνουν τα μαλλιά τους που δεν αντίσαν τα κλαδιά και δεν αροδαμίσαν που μπαινοβγήκε η άνοιξη με χώρις πρασινάδα. Μην ξαναδώ νεσπέρδες να είναι συλλογισμένοι που σπέρνουν και λυπαίνουν και από όκιας δε θερίζουν. Μην ξαναδώ μελισσουργούς να μην χαμογελούνε που σαν δεν βρουνε οι μέλισσες άντι να τα τριγίσουν. Ούτε και τσίνησε καιρό, διακόβουν και τριγούνε. Μην ξαναδώ τις κοπελιές πρωτομαγιά θλιμμένες που βγαίνουν στην εξοχή λουλούδια να μαζόξουν και δεν ευρίσκουν δροσερά να πλέξουνε στεφάνι. Μην ξαναδώ
σιλιόχρονα δεντρά κατσουφιασμένα να μαμουνιούν οι ρίζες τους, να πέφτουν τα κλαδιά τους. Θεέ μου, και να ξαναγεννηθώ και έρθω στον κόσμο πάλι, μην κάνεις κι όλα χωρατά και λάργο με εξορίσεις. Στην Κρήτη ξαναρίξε με μεγάλο δύναμέ μου, στον Κρούστα ξαναρίξε με, θες βρέσει, θες μη βρέσει. Ως ερημώνε τα χωριά και ως παραμελούνται, έναν άλλο θα σας πω τώρα. Να είναι γιατρός που αρρώστησε μέσα στα γιατρικά, ναι. Να είναι παπάς, δάσκαλος, πίτροπος, γη τσελάρης, πρόεδρος ή γραμματικός, δήμαρχος, γη νομάρχης, μέσα στον κόσμο βρίσκονται και ο γης κοντά στον άλλο. Μα νεροστήσει ένας ψαράς στα βάθη του πελάγου και αφήσει βάρκα μοναχή, δείχτη μισά πλωμένο και δεν φανεί στην ώρα του να βρει στεριά να δέσει ποιος έχει λόγο σε καιρό, σε τσίμα εμπιστοσύνη, ή να αρρωστήσει ένας βοσκός ψηλά στα βορεία πάνω, το παράπονο διπλό και αβάσταχτος ο πόνος, γιατί σιωζά και θέλουνε σαν τα πόδια φωτίσει, γιατί σιωζά και θέλουνε σαν τα μεσημεριάσει, γιατί σιωζά και θέλουνε σαν χαμηλώνει ο ήλιος, γιατί σιωζά και θέλουνε σαν βγαίνει το φεγγάρι, και απέψει ξένο δε φέλα γιατί δεν τον εγνωρίζουν. Κι άλλο που μένει ανάρμεγο, κι άλλο ξετρουμισμένο, κι άλλο δεν πάει στο νερό και δεν φάει, δεν θέλει, κι έχει τυριά ξετούπιστα, τυριά ξετουπισμένα, και το να θέλει γύρισμα και τ' άλλο θέλει αέρα. Το γάλα ατυροκόμητο στην παραθιά στεμένο, το σπίτι του ξεκλείδωτο, τσι σκύλους του δεμένους, κι αν εμπεράσει κι άνθρωπος θέλει δικός ξένος, μη δε γαυγίζουν έντονε, μη δε χαρές του κάνουν. Μα χαμηλώνουν την ώρα και λένε ο γης στον άλλο, μα πού είναι μας ο τσίρις μας, πού είναι τα αφεντικό μας. Να πω κι άλλο. Μέχρι το πρωί θα λέω. Ελευθέρι. Δω γιατί αυτό δεν παίζει. Για πάμε. Ψυχή βοσκού εχτύπανε του χαρούντα την πόρτα. Άνοιξε χάρη μια βραδιά, άνοιξε χάρη να σου πω χάρη, να σου ζητήξω. Να αφήσει μια βραδιά ανοιχτό ένα παραθυράκι, να πεταχτώ σαν το πουλί στον κόσμο τον απάνω. Όχι να φάω και να ψώγει να ξαργοδουλήσω, να πεταχτώ σωστά διαβόητσα για γέρνο πάλι. Στα βοσκοτόπια μου να βγω να δω στα σημαδιά μου, να ξαναδώ τις μάντρες μου τσαπάνω και τσι κάτω, αλλού για ξεχειμώνιασμα και αλλού για καλοκαίρι. Να βγω στο πάτημα στα αρμίτα οζά μου να νεκράξω, να ακούσω όντε μαζώνται τα νεφωνάρια σμάτως, να δω που βόσκουν το πρωί και που το μεσημέρι, να δω που τα σταλίζουνε, να δω που τα χαιρώνουν, να δω πως τα γυρίζουνε και στο νερό τα πάνε, και αντίχως κόλλες συναυρή να φουκραστώ παλάργο, να ακούσω αν μου τα έχουνε όμορφα στολισμένα. Μεγάλη χάρη μου ζητάς και πώς να σου την κάνω, από δεν είσαι ο μοναχός που αναζητάς να φύγεις, και πώς να πεις και πώς να βγεις, να μην χαλαπατέψεις, να μην δοδείξεις τσι νεκρούς, να ξεκαταλαγιάσεις, να μην ξακούσει ο Γεώργος να έρθει να μου γυρεύει, να βρει κι αυτός τις τάβλες του, να δει τα ζωντανά του, να στρώσει το μουλάρι του σε λάδι κανακάτσι, να πάρει το σφενέρι του, να πάρει βοταΐσει, να ζέψει σε ξοχόραφο και να παραβολιάσει, να πιάσει το σπορό τρουβά, να σπείρει, να θερήσει, να δει στα λόνια θεμονιές στα σταροκρυθαρά του, να ξαναστέσει μάλαμα, να πιάσει το θρυνάκι, κι αντίχει κι ένα μπελουργό να έρθει να μου γυρεύει, να δει κι αυτό στα μπέλια του,
να ξαναβγεί μια ταχυνή στον κόσμο τώρα πάνω, να δει και αυτό στα μπέλα, γιατί το ξέχασα τώρα το τονί. Πάλι αυτό. Πολλά είναι τα επαγγέλματα να μην σε δει ο χαρτζάς σε λέει στο τέλος. Μεγάλη χάρη μου ζητάς και πώς να σου την κάνω. Που αν αφήσω πόρτα ανοιχτή και μπει το φως της ημέρας, ποιος θα απαντά να μην γεννεί ο χαλασμός του κόσμου. Και τελειώνω τέλος πάντων. Δεν σε ξανείω, θα αρχίσω να κλαίω. Γι' αυτό δεν σε κοιτάζω. Ο Σερημών, τα χωριά, και θέλω να καταλάβετε ότι ό,τι πείμα κάνω, το κάνω γιατί απασχολεί τον κόσμο. Δεν κάνω κανένα για να με πούνε ποιητή στο λόγο της τιμή. Το κάνω γιατί αφορά τον κόσμο. Όσοι ερημώνουν τα χωριά και όσοι παραμελούνται και όσοι αδειάζουν οι γειτονίες και ποιο δεν κατοικούνται, κι αν εμπεράσεις τα σινιάνθρωπο δεν παντύχνεις, κι αν είναι αργά δεν φέρεται φέξει παραθύρι, κι αν είναι Σαββατόβραδο καμπάνα δεν σημαίνει, κι αν εμπεράσεις πως σχολείο η πόρτα του κλειστήνε. Δασκάλοι δεν περιπατούν, δε παιδάκια παίζουν. Και πα στη βρύση δε θορίζει μια και στον ομπέτη, μια να πιένει για νερό και για άλλη για μπουγάδα. Κι άλλη να πλώνει τα σγουρά στα χαμωτά κλαδάκια. Κι αν η ντουτσιάνη δε θορίζει την πόρτα καβετζίνα παρά ψηλά στα νόφιλιο την πινακίδα μόνο. Έτσι αν δεν δάτσει ο άνθρωπος αυτάξει και γεράσει. Φεύγει η ζωή σιγά σιγά και ο πίσω τον αφήνει. Τα μερακλίκια χάνονται, τις χάρες του ξεχνιούνται, τις κόλλιδες στολίζεται. Ποιο σε χορό δεν πιάνει, που γάμο και ξεφάντωση δεν τον αναζητούν, τα λόγια του είναι βαρετά. Κι ό,τι τζαμπί κουράζει, και μοναχός του προπατεί, και μοναχός του πάει. Και μοναχός του κάθεται βαριά και συλλογάται πόσο οργά περνάει η ζωή, πως βασιλεύει η νιώτη. Και πόσο ψεύτικη η ζωή και πόσο μάταιη είναι, μα πάλι ας εγεγέρνανε τα χρόνια λίγο πίσω. Σας ευχαριστώ πολύ. Είναι η μέρα που δείχνει στα προυκιά τη κόρη σου. Παίζει ο Βασίλης ο Σκουλάς το ριζίτικο. Και μετά λες μια μαντινάδα για την κόρη σου που παντρεύεται στην Αθήνα. Μια. Ναι. Δυο. Ναι. Έτσι θυμούμαι. Ναι. Κάθα που θα αφήσα νοτιά. Ναι. Να παίρνω τη φωνή μου και να παρουλεύνει στην αυλή να με γλυκάς παιδί μου. Να θέλα λίπη θάλασσα να σάζει να περάσω. Το πιο ακριβό αυτοκίνητο ήθελα να ξεπεράσω. Σ' Αθήνας η απόσταση λίγο θέλω να μου πέσει. Μα ήταν να πω που βρίσκεται η θάλασσα στη μέση, αυτές τις λέω. Γι' όλα μου που σε πότιζα χιλιές φορές το χρόνο και δεν μπορώ να σε θρώμβα λάργα λάργο μόνο. Γι' όλα μου που σε πότιζα δίχως να νιώθω κόπο και να μεταφυτεύξει σε έναν αλάργο τόπο. Πολλές μωρέ τις λέω, αλλά τις κάνω. Γιάννη, Γιάννη. Μια και κλείνουμε. Όταν σε φέρανε στο Βενιζέλιο, του μου πες, του ήρθα και σε είδα στο κρεβάτι. Εγώ σαν ήμενα να έρθεις. Τσι φίλους μου σαν ήμενα να έρθουνε στη χαρά μου και η τύχη τσι προσκάλεψε στη μαύρη συφορά μου. Χίλια χρόνια να ζήσεις, χίλια. Γιατί εσύ εκονιορτοποίησες και τα βιβλιάρια καταθέσεων και τις τράπεζες. Σας επόθελω τώρα αυτό που θέλω την αρχή να πω, μπορώ να παστάξω. Πάω με το λαστιάκι το νερό στο σπίτι, μια μέρα πλάνια τα δάση, παίρνω τσίστασε. Να πάρω λύσα πριν να το τυλίξω πια στο σπίτι. Ε,
εντολή. Καλά. Ας και λέτε Βάρδα Μανώλη. Ναι. Έχει σκοτωθεί ο Γιάννης. Το ξέρω, το ξέρω. Και τον έχουνε θάψει και πεθαίνει ο Μανώλης και τον θάβουνε ένα τάφο δίπλα του. Και μαζευόμαστε τελευταία αυτή τη στιγμή πολλοίς κόσμος και κάποια στιγμή μου λέει ο Γιάννης έβγαλα μια μαντινάδα. Και παρακαλώ τον κόσμο και κάνει ησυχία και τη λέει δυνατά. Εγώ θα την πω εσύ. Εσύ πες. Του είπαμε πολλές. Είχε ένα λιράρι και έπαιζε λίρα και την ώρα που φταίξε είπε σκορδάλω το κομμάτι μόνο εκείνος παγαπέτλου, πρέπει να μπούμε μέσα, πρέπει να τώρα τον κόψω εγώ και πέτουμε δυο μαντιά, λέει και ο Βιτόρος μια, λέει άλλος ένας, ο ξάδερφος άλλη μια και λέω το μνήμα τώρα του Μανώλη δεν είπε να τη φέρουμε, τέλος πάντων. Εδώ, του Γιάννη εδώ. Και λέω και όταν αυτή η γυναίκα σου κατήλει για να ανάψει, σε τίνος μνήμα θα σταθεί και που θα πρωτοκλάψει. Όταν με πήρε πάλι του Σφογιώρη γυναίκα και μου λέει στα οζάμνη, εκόψανε τη Σπύρο τον Πόδα. Μετά από μια ολιάρα την παίρνω και της λέω, δεν ήβρε τόπο πιο σκληρά να σημαδέψει μία μόνο ακριβώς στο γόνατο που πάθαινε τη λύρα. Ο εκούμπησες τη λύρα. Ε? Ο εκούμπησες τη λύρα. Το ίδιο καγιόρι. Ο εκούμπησες τη λύρα. Να πω ακόμη ένα. Ναι. Να πιω μωρέ. Έχω πολλά τα θυμούμαι, τα μπέρδεψα, συγκινήθηκα. Πού την αμυγδαλιά, ένα μικρό. Το τραγουδίο σκουλά. Ναι, την αμυγδαλιά, ναι. Η ακριά αμυγδαλιά τώρα που την ξέρετε όλοι είναι τόσο στολίζεται τόσο πολύ, όχι όπως την άλλη την ημέρη. Η ακριά αμυγδαλιά γεμίζει όλη η λούδια. Και με συγκίνησε. Και λέω λοιπόν ότι είπε η αμυγδαλιά. Δεν λέω για τα φύλλα μου ή τα πυκνά κλαδιά μου. Τσικλώνους μου τις γυριστούς για παχύν αέρα. Δεν είπα για το μπόι μου γιατί ψηλά δεν φτάνω και ούτε ο καρπόνι τρώει γιατί σε τραπέζι μπαίνει. Μα αν έχει μονιάσει πρώιμα και βρέξει οκτωβριάδες ή ξαναβρέξει δύο και τρεις και σύρουνε λαγκάδια και κατεβούνε ποταμί και ανοίξουνε πασπάρια και ποτιστούνε τάγκρια και δροσερέψει ο τόπος τότε σαν θέλετε να έρθείτε να με δείτε. Κι αν είναι αλλού που θες, δεν τώρα πιο μόρφω στολισμένο. Εγώ ψυχομαραίνομαι και από τον πάτο από αυτό. Εγώ θα το πω την ιστορία τώρα για το χαρακτήρα μου, αυτό που σε ξεκίνησε με το λαστιάτσι. Όταν πήγα είδα κάτι με λίτρα κάτια και πίνανε νερό, πολλά πολλά πολλά, λέω δεν το σάζω. Αυτό είναι, δεν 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 είναι, και εκεί ποτέ δεν χάλασε κι εγώ. Να πω τη μάνα σημαντιά και μετά σε πω δύο τρία τη γυναίκα μου. Απλέ. Ναι. Μάνα και πώς να τις αρνηθώ και πώς να τις ξεχάσω της πρώτης μου αγαπητικής του πρώτου ανθού τσινιώτης που ήμουν 12 χρόνια βοσκάκι στη Μαδάρα και το σπερνό τα Γιουσταθιού μεγάλο πανηγύρι και σήμωσα στην εκκλησιά να κάνω το σταυρό μου και συντυχέ μου έρωτας με τα γυρό το ψάρι και είδα τον ήλιο πιο λαμπρό και το φεγγάρι ρόδα και είδα νερά να τρέχουν υπερβόλια να ποτίζουν και είδα πουλιά να κελαϊδούν και λούλουδα να ανθούν οι τσιμνενέως και άγορος και μάθητος στα πάθη, μάνα και πώς να τσαρνηθώ. Όλος ο κόσμος που τη μια και μάνα που την άλλη δεν πρόκειται να βρει αλλού αγάπη πιο μεγάλη.
όλος ο κόσμος που τη μια τσιμάνα μου να σίτζεις, δεν πρόκειται να βρεις αλλού καρδιά σαν τη δική της. Αυτή σε φέρνει στη ζωή, αυτή σε μεγαλώνει, αυτή για σένα γίνεται πάντα νερό και χιόνι. Αυτή βαστά τη χέρα σου στο πρώτο σου το ζάλο, αυτή σου δίδει το βυζί και κάνει σε μεγάλο. Αυτή βαστά τη χέρα σου, αυτή σε στραταρίζει, αυτή έρχεται στην κούνια σου και σε γλυκοτσιμίζει. Αυτή βαστά τη χέρα σου στα πρώτα βηματάκια, αυτή σου πρωτοτραγουδεί τα πιο γλυκιά κανάκια. Αυτή βαστά τη χέρα σου, αυτή σου πρωτοτραγουδεί τα πιο γλυκιά κανάκια. Αυτή σε πάει στο σχολείο να μάθεις να διαβάζεις, αυτή ανημένη να σε δει μεγάλο να σπουδάζεις. Αυτή ανημένη να γεννείς, αυτή ανημένη τη ακριβής χαρά σου την ημέρα, να την ακούνε πεθερά λαλά και συμπεθέρα. Μέσα στις φουρτούνες της ζωής η μάνα είναι πηξίδα και θάρρος και παρηγοριά και δύναμη και ελπίδα. Μέσα στις φουρτούνες της ζωής η μάνα είναι λιμάνι, αυτή τα ανοίγει τα φτερά και στα νυχτά σε βγάνει. Σε όποιο σημείο κι αν βρεθείς η μάνα, στέκει η μάνα, μέχρι να ακούσεις στερνά την εκκλησική καμπάνα. Αυτές είναι. Δεν θα ήθελα να πω άλλο. Για τη γυναίκα μου. Τι είναι, κοροϊδεύω τη γυναίκα μου. Όλοι μας, όλοι. Είκα μαζί, δεν είκαμε αφιλιές στην εποχή μου. Ποτέ δεν ήρθες δεύτερη γλάστρα πελετσιτή μου. Είκα μαζί, δεν είκαμε αγάπες στον καιρό μου. Ποτέ δεν ήρθες δεύτερη δροσομοσκό κλαδό μου. Από το 60 σ' αγαπώ και πάμε 2000, πράγμα να μη μου θυμηθείς, μόνο σημαντινιάδες. Το 60 σ' αγαπώ και 2000 μπαίνει και αγάπη μια σαργατινής, δεν έχω αλλού δοσμένη. Χαρώ την τη σοφία μου, το μυρισμένο ρόδο, που ανεμπήκε αν είσαι κακό κλαίκι αυτήν την λόγο.